Σήμερα έχουμε εγκατάσταση. Πάμε να δούμε με όλο αυτόν εδώ το χαμό πώς μπορούμε να φτιάξουμε ένα κουτί με μπαταρίες και ελιά, με BMS και από αυτό εδώ το χαμό να γίνει κάτι ωραίο. Έχω περάσει καλώδια παράτυπα βέβαια, 5 μέτρα απόσταση εδώ, για να βάλω εδώ το κουτί, επειδή εδώ μαζεύτηκε πολύ βάρος και θα μαζέψω όλο αυτό το χαμό. Θα τα περάσω τα καλώδια από εκεί, να συνδεθούν εκεί, καναλάκι δαπέδου και πάμε να ξεκινήσουμε. Αυτό το βίντεο είναι χορηγία της Aqara, κορυφαίας εταιρείας για Smart Home που διανέμεται επίσημα από την ASBIS Ελλάς. Σας προσφέρει καινοτόμες εφαρμογές για αυτοματισμό, ασφάλεια, φωτισμό και έλεγχο κλιματισμού και θερμοκρασίας. Τη SunWind φωτοβολταϊκά συστήματα, Cogoris.gr, ανταλλακτικά οικιακών συσκευών και του τεχνικού γραφείου Architrend, μελέτη και εγκατάσταση φωτοβολταϊκών, αναβαθμίσεις κτηρίων και θερμοπροσώψεις. Let's go. Yo, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast. And that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. Cause that's what it takes. Λοιπόν, να πούμε τις διαστάσεις των κουτιών, των τέτοιων, θα τις γράψω μπροστά στην οθόνη. Έχουμε 4 ξύλα και αυτά εδώ είναι τα ποδαρικά. Κάτσε να ανοίξω εγώ σιγά σιγά τις μπαταρίες. Εν τω μεταξύ, αν κάποια είναι φουσκωμένη, ναι, δεν θα χωρέσουν στο κουτί, έτσι. Έχουμε αφήσει ένα 1002. Πόσο φουσκωμένο. Προτρύπημα για να μην ανοίξει, Ναι, ενισχυστή. Και φρεζάρισμα. Φρεζάρισμα γρήγορο. Το φρεζάρισμα του φτωχού. Ναι, από το να έρχεις φρεζούλα και βίδωνε ξεβίδωνε, μια χαρά είναι. Η μύτη νομίζω είναι λάθος. Ναι. Έχω άλλο εδώ. Αλλά βολευόμαστε με όλα. Έχω άλλο εδώ, άμα θες να την αλλάξεις να σε βολεύει. Και να πούμε ότι αυτό είναι το BMS. Έχουμε πάρει και λεντοτενία να βάλουμε να φαίνεται ωραίο το βράδυ. Τα κοσάκια. Α, θα είναι εντελώς κλειστό κάτω, Ναι. Και ενισχυμένο τώρα θα κάνουμε λιγάκι, λόγω βάρους. Και αν θέλω εδώ πάνω μετά βάζω άλλο ένα κουτί. Ναι, και αυτό το κάνουμε τόσο ενισχυμένο. Κάτω είναι με τριάρι ξύλο, για να μπορεί να αντέξει το βάρος και δεύτερης. Μην ξεχνάμε ότι είναι σχεδόν 100 κιλά, 100 κιλά είναι το κάθε σετ, Καμιά φορά πρέπει να είσαι και αρκετά τυχερός στη ζωή.
Εδώ μέσα που έχω κάτι λίρες, καμιά 500 λίρες μπορώ να τις κρύψω εδώ πέρα. Και άμα θέλω να τις βγάλω. Λοιπόν, το κουτί είναι σχεδόν έτοιμο, προχωράμε. Εδώ τώρα, επειδή συνέχεια κάνω δοκιμές, δυστυχώς δεν γίνεται να μαζευτεί πολύ καλά. Για παράδειγμα, είχα φτιάξει όλη τη διαδικασία εδώ πίσω το κουτί για να βάλω μπαταρίες και ελιά και η Day, ας πούμε, μου άλλαξε τα σχέδια. Τώρα τι θα κάνω? Θα το ξυλώσω όλο αυτό εδώ το κουτί. Όχι τώρα, λογικά σε κάποιο επόμενο βίντεο παρουσίασης. Θα ξυλωθεί όλο αυτό το κουτί, θα πάει η Ντέγε πίσω μαζί με την άλλη που έχω από κάτω. Ίσως κρεμάσω και τη μικρή την πεντάρα δίπλα στον Ντέγε και να μαζευτεί λίγο αυτό το χάλι όσο γίνεται, γιατί ξαναλέω κάνω συνέχεια δοκιμές και πρέπει συνέχεια να είμαι στο βάλε βγάλε. Δεν ξέρω, μήπως βγάζει καμιά τάση, κατάλαβες, στο BMS. Ποτέ δεν ξέρεις, να σου πω. Έπρεπε να ανοίξουμε λίγο πιο κάτω. Τέλος πάντων, εντάξει. Η μπαταριούλα μας είναι έτοιμη. Πάμε να κάνουμε και μία μικρή ξενάγηση. Το BMS. Εδώ πέρα τα κελιά. Στην αρχή πρόλαβα, έβγαλα τις τάπες και ξεκινήσαμε να τις στείνουμε λάθος. Το μαύρο είναι το συν σε αυτές εδώ. Σκανάρονται κανονικά, QR code. Οι μπαταρίες είναι 12.000 κύκλους, είναι LifePod 4 εννοείται και είναι semi-solid state, είναι ημιξηράς μορφής. Θεωρητικά δεν έχουν πολύ υγρό μέσα, είναι πιο ανθεκτικές λένε και είναι για 12.000 κύκλους. Δηλαδή αν όλες οι άλλες LifePod 4 είναι για, ας πούμε, για 5-6, αυτές είναι για 12. Το κουτάκι το είδατε που φτιάξαμε. Βάση ενισχυμένη, λεντοτενία που μπαίνει σε τηλεόραση, μία από εδώ, μία από εκεί για να δείχνει ωραία το βράδυ. Εδώ ήθελα μπρίζα, οπότε δεν έβαλα να παίρνω ρεύμα απευθείας από τις μπαταρίες. Ήθελα να έχω μία σούκο εδώ για να μπορέσω να κάνω καμία δουλειά. Ένα κομματάκι plexiglass για να στηρίξουμε το BMS να μην έρχεται σε επαφή με τις μπαταρίες. Βολτόμετρο, 5 ευρώ από Scrooge το πήρα. 5-5,5 ευρώ. Τώρα φορτίζουμε. Μπάρες κανονικά. Εδώ πέρα είναι ο μετασχηματιστής για τη λεντοτενία. Τη σούκο την έβαλα εγώ. Πήρα ρεύμα από εκεί, θα σας πάω πιο εκεί μετά. Πόλη μπαταριών εδώ. Μου τους έδωσε ο Δημήτρης, τον έχετε δει στο προηγούμενο βίντεο με τις LifePod 4,
Moto Solar 24, ο Δημήτρης ο Ακριτίδης. Να τους βάλω εδώ. Καλώδιο 35. Λοιπόν, αυτή είναι η μπαταρία. Λοιπόν, και τι έχω κάνει τώρα εδώ? Έχω περάσει ένα κανάλι δαπέδου για να μπορέσω να κάνω τη δοκιμή, γιατί δεν ήθελα να επιβαρύνω άλλο το μπαλκόνι εδώ. Λοιπόν, έχω περάσει τα καλώδια, τα DC από εδώ, και ξαναλέω ότι αυτά τα κάνω εγώ για να μην τα κάνετε εσείς. Τόσο πολύ απόσταση στις μπαταρίες δεν είναι σωστό. Και τα έχω περάσει εδώ, τα έχω βάλει στα bus bar, με όλες αυτές εδώ τις μπαταρίες. Τα καλώδια τα DC είναι εδώ, και τώρα αυτή τη στιγμή φορτίζουμε με 8 αμπέρ, δηλαδή πάνε 400 βατ στην μπαταρία. Ενώ συνολικά, τώρα βλέπετε έχει πέσει η ηλιοφάνεια, πάμε να δούμε συνολικά πόσα αμπέρ πάνε στην μπαταρία. Λοιπόν, 6 αμπέρ πάνε τώρα, και δείτε σε σύγκριση με τα 27 αμπέρ, 28, 29, 27, βλέπετε τα αμπέρ που πάνε στις μπαταρίες, τι πάει σε όλες τις μπαταρίες και στις 4, και τι πάει εδώ μόνο στο δικό μας σετ. Και πάμε να ανοίξουμε το θερμοσύφωνα, που είναι η μεγαλύτερη κατανάλωση. Βλέπετε ότι δίνει 12 αμπέρ. Πώς συμπεριφέρεται? Δίνει 12 αμπέρ αυτή η μπαταρία, η καινούρια, και συνολικά τραβάμε 40, 39-40. Άρα μοιράζεται κατά 25%. Κατά 20% πόσο βγαίνει, δεν ξέρω. Συμπεριφέρεται σωστά. Απλά τι γίνεται? Επειδή έχει απόσταση, να το κλείσω τώρα να μην γκέμε τσάμπα το ρεύμα. Επειδή έχει απόσταση, αργούν λίγο να φορτίσουν. Λοιπόν, plexiglass με μαγνητάκια. Αυτό φαίνεται πάρα πολύ ωραίο το βράδυ, γιατί κάνει αντανάκλαση. Τα μαγνητάκια αυτά εδώ τα έχω κολλήσει με κόλλα στιγμής, 6. Έχω βάλει βίδες για να μαγκώνουνε, αλλά επειδή κάτω δεν στηρίζεται, έχω βάλει 2 βίδες για να κρατάει τα μπόσικα. Και δεν φεύγει με τον αέρα, έχει δύναμη. Το μόνο πρόβλημα το χειμώνα, χτυπάει ο ήλιος εδώ και ανεβάζει λίγο θερμοκρασία το BMS, επειδή είναι μαύρο. Θα του βάλω ένα άσπρο πλαίσιο εδώ πέρα, κάτι αυτοκόλλητο από μέσα, για να μην το χτυπάει ο ήλιος, γιατί μου έχει φτάσει και 57 βαθμούς. Το καλοκαίρι δεν χτυπάει ο ήλιος εδώ, φτάνει μέχρι εδώ ο ήλιος. Και επόμενο project, να φύγει όλος αυτός ο χαμός από εδώ, για να φτιάξω κάτι αντίστοιχο με 32 κελιά, όχι με 16. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Τώρα συνδεσμολογία θα δείτε από τα προηγούμενα βίντεο που έχουμε κάνει με τις μπαταρίες κελιά. Το καλό με αυτές είναι ότι άμα χαλάσει μία, τη βγάζεις, την αλλάζεις και τελείωσε η υπόθεση. Δεν χαλάει όλο το σύστημα, αλλά και στις περισσότερες έτοιμες, δηλαδή και σε αυτήν εδώ, την ανοίγεις και παίρνεις ένα κελί και το αλλάζεις άμα χαλάσει, ή το BMS. Λοιπόν, γράψτε μου εντυπώσεις και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.